Σήμερα θα μιλήσουμε για μια επιχειρηματική ιδέα η οποία συνδυάζει τις εξής τάσεις αγοράς, τις mobile apps, τις εφαρμογές στα κινητά, την τουριστική βιομηχανία, τα ταξίδια και το δικτυακό marketing ή affiliate marketing, internet marketing ή online δικτυακό marketing, όπως θέλει το λέει ο καθένας. Όσον αφορά τις mobile apps, τις εφαρμογές στο κινητό, το 2008 η εταιρεία Apple δημιούργησε το πρώτο App Store, το πρώτο μαγαζί που πουλούσε επιλογές, που πουλούσε εφαρμογές. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι το 2007 δεν υπήρχε το εμπορικό προϊόν της εφαρμογής. Κανένας δεν αγόραζε, καμία εταιρεία δεν πούλεγε και κανένας δεν αγόραζε εφαρμογές. Ο κόσμος μας, προφανώς όλοι το ξέρουμε αυτό το πράγμα, ότι αλλάζει γρηγορότερα από ποτέ. Το ίντερνετ, το Facebook, λίγα χρόνια πριν δεν υπήρχε, σήμερα είναι τρόπος ζωής, το Twitter το ίδιο. Το ίντερνετ αυτό καθ' αυτό πριν 20 χρόνια δεν υπήρχε, δεν χρησιμοποιόταν ευρέως. Οπότε αυτές οι συνεχόμενες αλλαγές ουσιαστικά δημιουργούν και πολύ γρήγορα ευκαιρίες η μία μετά την άλλη. Αυτή τη στιγμή οι εφαρμογές, οι οποίες το 2007 δεν υπήρχαν, αυτή τη στιγμή γίνονται 2 δισεκατομμύρια downloads εφαρμογών κάθε μήνα και οι προβλέψεις λένε ότι μέχρι το τέλος αυτής της χρονιάς, μέχρι το τέλος του 2013 θα γίνονται 2 δισεκατομμύρια downloads εφαρμογών κάθε εβδομάδα. Αυτά όσον αφορά τις εφαρμογές στα κινητά. Όλοι ξέρουμε ότι οι εφαρμογές είναι η επόμενη μεγάλη επανάσταση μετά την εποχή του .com, του .com. Η επόμενη τάση είναι η τουριστική βιομηχανία, τα ταξίδια. Η τουριστική βιομηχανία, όσο απίστευτο για να φαίνεται, εγώ πριν ξεκινήσω να ασχολούμαι με τα ταξίδια, δεν το ξέρω αυτό, είναι η μεγαλύτερη βιομηχανία του κόσμου. Είναι μια βιομηχανία που τζιράρει σχεδόν 7 τρισεκατομμύρια δολάρια. Όσον αφορά τη σύνδεσή της με το ίντερνετ και το online κομμάτι των εφαρμογών κτλ., το 90% του τζίρου της τουριστικής βιομηχανίας πλέον γίνεται online. Η τουριστική βιομηχανία έχει φύγει από το κομμάτι που ήταν 10-15 χρόνια πριν, στο οποίο πήγαινε στο ταξιδιωτικό πρακτορείο της γειτονιάς σου. Το 90% του τζίρου, το 90% των κρατήσεων και του τζίρου που προκύπτει πλέον γίνεται online. Οι προβλέψεις λένε ότι μέχρι το 2020 θα υπάρχουν 1,6 δισεκατομμύρια τουρίστες από τότε που αρχίσαμε να ταξιδεύουμε. Αρχίσαμε να ταξιδεύουμε για λόγους αναψυχής από τη δεκαετία του 1950. Ο αριθμός των τουριστών κάθε χρόνο είναι μεγαλύτερος από τον προηγούμενο χρόνο. Όσον αφορά, αυτή είναι μια εξαιρετικά νοδική τάση της αγοράς, ο αριθμός των τουριστών και ως εκ τούτου τα χρήματα που ξοδεύονται στον τουρισμό. Πρόσφατα οι G20 αποφάνθηκαν ότι τα ταξίδια και ο τουρισμός είναι ένα μέσο για τη δημιουργία θέσεων εργασίας, την οικονομική άνθηση και την οικονομική ανάπτυξη. Εξάλλου, σε μια online στατιστική έρευνα στην οποία οι άνθρωποι ερωτήθηκαν και απάντησαν αυθόρμητα τι θα έκαναν αν κερδίζαν το λότο, το 88% των ανθρώπων, σχεδόν 9 στους 10, έδωσε μια ορθολογική επιλογή, θα αγόρασε ένα σπίτι που είναι μια επένδυση, ένας χώρος να μένουμε. Το 83% των ανθρώπων όμως δώσαν μια, ας πούμε, μη λογική απάντηση ότι θα ταξιδεύαμε όλο τον κόσμο. Δηλαδή, ουσιαστικά θα ταξιδεύαμε στη διασκέδαση. Αλλά από όλες τις διασκεδάσεις του κόσμου επιλέξαν τα ταξίδια. Αυτό τι δείχνει? Ότι τα ταξίδια είναι ένα προϊόν το οποίο ενώ το καταναλώνουμε όλοι, γιατί όλοι κάποια στιγμή της χρονιάς ή της ζωής μας, αν μη τι άλλο, θα ταξιδέψουμε, ενώ το καταναλώνουμε όλοι, θέλουμε να το καταναλώσουμε περισσότερο, είναι από τις πρώτες προτεραιότητές μας. Επίσης, αν ψάξετε στο ίντερνετ κάποια στατιστικά που έχουν τα 10 πράγματα που πρέπει να κάνεις πριν πεθάνεις ή τα 20 πράγματα που θέλω να κάνω πριν πεθάνω και το καθεξής, τουλάχιστον τα μισά από αυτά έχουν σχέση με ταξίδια. Είναι να επισκεφτώ την Ακρόπολη, να επισκεφτώ το μεγάλο τείχος της Κίνας κλπ. Με τα ταξίδια έχουμε μια ιδιαίτερη σχέση λοιπόν. Η τρίτη τάση είναι το δικτυακό marketing και στη μορφή που το δουλεύουμε εμείς, μάλλον το online δικτυακό marketing. Το δικτυακό marketing παραδοσιακά από το 1950 που δημιουργήθηκε και εκείνο, δεν ξέρω αν είναι τυχαίο ότι αρχίσαμε να ταξιδεύουμε την ίδια δεκαετία που δημιουργήθηκε και το δικτυακό marketing, είναι ουσιαστικά ένα εναλλακτικό κανάλι διανομής προϊόντων. Μπορούμε να το δίνουμε όπως θέλουμε, ουσιαστικά είναι αντί να πηγαίνουμε στον παραδοσιακό τρόπο, πηγαίνουμε σε ένα εναλλακτικό κανάλι με ό,τι σημαίνει αυτό. Στο δικτυακό marketing οι καταναλωτές ενώνουν τη δύναμή τους, παρακάμπτουν τους μεσάζοντες, το διαφημιστή, το χονδρέμπορο, το λιανέμπορο κτλ. Πηγαίνει κατευθείαν στην πηγή και ως εκ τούτου πετυχαίνει καλύτερες τιμές. Είτε γίνεται παραδοσιακά, είτε γίνεται online, είτε το πούμε affiliate marketing, internet marketing κλπ. Μια που μιλάμε για δικτυακό marketing και μια που αυτή σίγουρα είναι η τρίτη τάση της αγοράς για την οποία συζητάμε, να συζητήσουμε λίγο ή να δούμε ποια είναι τα 7 στοιχεία που θα συνδύαζε η τέλεια εταιρεία δικτυακού marketing. Σε αυτά σίγουρα θα συμφωνήσουμε όλοι. Με ό,τι και αν ασχολούμαστε, ό,τι παραστάσεις και αν έχουμε, σίγουρα συμφωνούμε. Το πρώτο είναι ότι πρέπει να εμπορευόμαστε ένα προϊόν εναλλαστικής ζήτησης. Πρέπει να είναι ένα προϊόν που το καταναλώνουμε είτε έχει κρίση, είτε δεν έχει κρίση, είτε η οικονομία πάει καλά, είτε η οικονομία δεν πάει καλά. Τα ταξίδια, παρόλο που οι περισσότεροι νομίζουν ότι είναι είδος πολυτελείας, από ό,τι είδαμε από τα διαγράμματα δεν είναι είδος πολυτελείας.
Όταν η οικονομία πάει καλά, ταξιδεύουμε περισσότερο, αλλά κατά τα ψέματα, όταν η οικονομία πάει καλά και στο σούπερ μάρκετ ξοδεύουμε περισσότερα χρήματα. Παρ' όλα αυτά, το σούπερ μάρκετ είναι ένα είδος, ή τα ίδια σούπερ μάρκετ, τα είδη φαγητού και το καθεξής, είναι προϊόντα εναλλαστικής ζήτησης. Ακριβώς το ίδιο ισχύει με τα ταξίδια. Όπως και να έχει, θα ταξιδέψουμε είτε για δουλειά είτε για αναψυχή. Προφανώς, αν την οικονομία πάει καλά, όπως όλα τα πράγματα, θα ξοδέψουμε περισσότερα χρήματα. Το δεύτερο στοιχείο είναι ότι πρέπει να κινούμαστε σε πλούσιο εμπορικά χώρο. Σε πλούσιο εμπορικά χώρο αυτό είναι αυτονόητο, δεν χρειάζεται καμιά επεξήγηση. Πρέπει να υπάρχουν πολλά χρήματα στον χώρο που κινούμαστε για να υπάρχουν χρήματα από τα οποία να μπορούμε να αντλήσουμε κέρδος. Το τρίτο είναι αυτός ο χώρος να έχει ανωδική τάση. Αν πάμε και ασχοληθούμε, και αυτό ισχύει για όλες τις επιχειρήσεις, αν πάμε και ασχοληθούμε σε κάποιο χώρο που είναι πλούσιος, αλλά δεν έχει ανωδική τάση, αν είναι σταθερός, αν έχει καθοδική τάση, οι άνθρωποι που προϋπήρχαν, οι επιχειρηματίες που προϋπήρχαν, ουσιαστικά έχουν προβάδισμα σε σχέση με εμάς και δημιουργείται εξαιρετικά ανταγωνιστικό περιβάλλον και είναι εξαιρετικά δύσκολο στους καινούριους ανθρώπους να πετύχουν. Ίσως κάτι σαν αυτό που συμβαίνει με όταν μια εταιρεία δικτυακού marketing υπάρχει, ας πούμε, 10, 20, 30 χρόνια, ίσως λέω τώρα κάποιος, δεν θέλω να προσβάλλω κάποιον, ίσως να είναι πιο δύσκολο να πετύχει από ότι σε μια καινούργια εταιρεία. Το τέταρτο είναι να χρησιμοποιούνται τεχνολογικά επίκαιροι τρόποι πρόθεσης. Το ίντερνετ, το κινητό, αν γίνεται με τις εφαρμογές, αυτό που δίνει τη δυνατότητα του viral marketing. Σίγουρα, αν μιλάμε για δικτυακό marketing, σίγουρα θέλουμε το σύστημα να είναι παγκόσμιο, να μπορούμε να επικοινωνούμε μέσω ίντερνετ, να γράφουμε κόσμο μέσω ίντερνετ, να ενημερώνουμε και ούτω καθεξής. Το πέμπτο είναι να μπορεί κάποιος να ξεκινήσει με μικρό κεφάλαιο και να υπάρχουν χαμηλά λειτουργικά έξοδα. Μικρό κεφάλαιο θέλουμε ούτως ώστε αυτός που θέλει να ξεκινήσει να μπορεί, και χαμηλά λειτουργικά έξοδα θέλουμε να υπάρχουν ούτως ώστε οι άνθρωποι, επειδή ξεκινάνε μια καινούργια επιχείρηση, στην οποία μπορεί να μην έχουν αρχικά τις απαραίτητες δεξιότητες, ειδικά αν είναι καινούργιοι, θέλουμε να μην έχουν πίεση με ένα μεγάλο πάγιο έξοδο, θέλουμε να μπορούν να δώσουν χρόνο στον εαυτό τους ώστε να πετύχουν. Το έκτο είναι αυτό που είπαμε και πριν, να μην υπάρχουν γεωγραφικοί περιορισμοί. Μιλάμε για την εποχή της παγκοσμιοποίησης και όλα τα κακά που μας φέρνει. Η εποχή της παγκοσμιοποίησης όμως φέρνει και κάποια καλά. Ένα από τα καλά που φέρνει είναι η δυνατότητα να κινούνται τα κεφάλαια ελεύθερα και ως εκ τούτου η δυνατότητα που έχουμε εμείς να δημιουργήσουμε διαφορετικές πηγές εσόδων από όλο τον κόσμο. Οπότε σίγουρα θέλουμε να μπορούμε να επεκταθούμε εύκολα στο εξωτερικό. Και η έβδομη τάση και το έβδομο στοιχείο είναι να συμβαδίζει με τις τάσεις της αγοράς. Έτσι, αυτό είναι αρκετά σημαντικό, γιατί αν δεν συμβαδίζει με τις τάσεις της αγοράς, είναι σαν να πας να κάνεις surf ενάντια στο κύμα. Δεν γίνεται, πρέπει να είσαι πάνω στο κύμα για να διανύσεις με τη μεγαλύτερη απόσταση, για να αναπτύξεις τη μεγαλύτερη ταχύτητα. Οπότε, μιλάμε για επιχείρηση δικτυακού marketing ή μιλάμε για επιχείρηση internet marketing για την ακρίβεια. Ποιο είναι το προϊόν μας, τι εμπορευόμαστε? Το προϊόν μας είναι μία εφαρμογή στο κινητό, ή αν δεν έχουμε smartphone, εγώ ξεκαθαρίζω από τώρα ότι δεν έχω smartphone και δεν σκοπεύω να αποκτήσω και πρόσφατα, γιατί αγόρασα ένα. Εγώ είμαι εξαιρετικά low-tech τύπος. Δεν τα πάω καλά ούτε με τους υπολογιστές ούτε με τίποτα. Είχα αγοράσει ένα smartphone, αλλά το smartphone αποδείχθηκε πιο έξυπνο από μένα και δεν έμαθα να το χρησιμοποιώ σωστά. Οπότε εγώ χρησιμοποιώ τον back office. Αλλά αν είστε εξοικειωμένοι με smartphone, ουσιαστικά δεν μιλάμε πια για μια επιχείρηση από τον υπολογιστή, μιλάμε για μια επιχείρηση από το κινητό. Παρ' όλα αυτά, αν δεν είστε εξοικειωμένοι, αν δεν έχετε smartphone, μιλάμε για μια επιχείρηση από τον ηλεκτρονικό υπολογιστή μέσω ενός back office που θα έχετε. Μέσα από αυτή την εφαρμογή που την έχουμε ή στο κινητό μας είτε στον υπολογιστή μας, στο laptop μας, αποκτούμε πρόσβαση στα παρακάτω τρία πράγματα. Το πρώτο στο οποίο αποκτάμε πρόσβαση είναι το cha-ching booking. Μην γελάτε με το όνομα, θα το παραλληλήσω μετά με το Google και τη Yahoo. Το δεύτερο είναι τα fan trips, το τρίτο είναι τα fan condos. Θα τα εξηγήσουμε ένα-ένα. Τι είναι το cha-ching booking? Cha-ching, καταρχάς στα αγγλικά, είναι η μετάφραση, ας πούμε, του gling-glong στα ελληνικά. Είναι ο ήχος που κάνει τα μυϊκή μηχανή, τα κέρματα και το καθεξής. Το ιδιοκτήτης είχε πει ότι ναι, είναι αστείο το όνομα, αλλά και το Yahoo και το Google είναι επίσης αστεία ονόματα. Ο στόχος του cha-ching booking είναι να πατήσει, να δουλέψει με το viral marketing. Το cha-ching είναι κάτι που σας το λέω τώρα και σίγουρα δεν θα το ξεχάσετε. Είναι κάτι που μένει. Και στο ίντερνετ αυτό θες. Θες το brand σου, ας πούμε, το όνομά σου να μείνει. Γι' αυτό και όλες αυτές οι εταιρείες έχουν αυτά τα αστεία έτσι ονοματάκια που σου κολλάνε όμως. Στο cha-ching booking, τι μπορεί να κάνει κάποιος? Ή για να το πούμε ελεύθερα, cashback booking. Κλείνεις τις διακοπές σου είτε από το κινητό σου είτε από τον ηλεκτρονικό υπολογιστή, κλείνεις ένα εισιτήριο, πηγαίνεις στις διακοπές σου και επιστρέφοντας στο τέλος του μήνα, λαμβάνεις επιστροφή χρημάτων. Ουσιαστικά αυτό που κάνουμε μπορεί να φαίνεται φουτουριστικό, περίεργο, είναι αυτό που κάνουμε όμως από το δικτυακό marketing από τη δεκαετία του 50. Ουσιαστικά η προμήθεια που θα δινόταν
στον πράκτορα τα χρήματα που θα ξοδευόντουσαν για online διαφήμιση. Εδώ πέρα δεν ξοδεύονται διαφήμιση. Η διαφήμιση γίνεται στόμα με στόμα ή email με email ή tweet με tweet ή όπως θέλετε πείτε το. Δεν ξοδεύονται χρήματα στη διαφήμιση. Δημιουργείται μια προμήθεια και αυτή η προμήθεια επιστρέφει στους ανθρώπους που κάνουν τη σύσταση. Είναι κυριολεκτικά τόσο απλό, είναι αυτό που γνωρίζουμε. Μέσω του Cha-Ching Booking, αυτού του site που δίνει cashback, κάποιος μπορεί να κλείσει ολοκληρωμένα πακέτα διακοπών, αεροπορικές πτήσεις, ξενοδοχεία, ενοικιάσεις αυτοκινήτων ή να κλείσει εισιτήρια με το τρένο, κρουαζιέρες κλπ. Κάθε φορά που κάποιος χρησιμοποιεί το δικό του site για να κλείσει, για να κάνει μια κράτηση, είτε μιλάμε για αεροπορικό είτε για ξενοδοχείο, δημιουργείται μια προμήθεια. Αυτή την προμήθεια την κερδίζει ο ίδιος, αν είναι πληρωμένο μέλος. Θα εξηγήσουμε στη συνέχεια τι είναι το πληρωμένο μέλος. Αν είναι δωρεάν μέλος, δηλαδή αν κάποιος που είναι πληρωμένο μέλος δώσει τη δυνατότητα να αποκτήσει το Cha-Ching Booking ο κάθε ένας από τους φίλους του στο Facebook για παράδειγμα, δημιουργείται μια προμήθεια και πάλι τα χρήματα από την προμήθεια, ένα μέρος από τα χρήματα της προμήθειας θα κερδίζει πάλι το πληρωμένο μέλος. Οπότε κάποιος χρησιμοποιώντας το Cha-Ching Booking πρώτον έχει εντός εισαγωγικών οικονομικότερα εισιτήρια. Αυτό λοιπόν ήταν το Cha-Ching Booking. Κάποιος κάνει κράτηση σε εισιτήρια αεροπορικά, αυτός και οι γνωστοί του, και κερδίζει. Η προμήθεια που δημιουργείται επιστρέφεται σε αυτόν, χρήματα στην κάρτα του. Δεν μιλάμε για πόντους ή μίλια, μιλάμε για χρήματα που μπαίνουν στην κάρτα μας. Το δεύτερο προϊόν είναι τα fan condos. Τι είναι τώρα τα fan condos? Πριν από αρκετά χρόνια, πριν από 35-40 χρόνια, δημιουργήθηκαν κάποιες εταιρείες time sharing, κάποιες εταιρείες που πουλούσαν χρονομερίδια. Αυτές οι εταιρείες τι κάνανε? Αυτές οι εταιρείες πηγαίναν σε κάποια ξενοδοχεία, αντιπρόσωποι των μελών, σε κάποια μέλη ας πούμε, διαλέγαν και αγοράζαν κάποιες εβδομάδες για 40 χρόνια σε ξενοδοχεία. Οπότε πήγαινε στο χύψη ξενοδοχείο και έλεγε, ας πούμε, από 1η Ιουλίου μέχρι 8 Ιουλίου, αυτή η εβδομάδα είναι δική μου. Πλήρωνες κάποια χρήματα, κάποια εκατομμύρια, με σημερινά χρήματα κάποιες δεκάδες, και αυτό ακόμα συμβαίνει, κάποιες δεκάδες χιλιάδες ευρώ ή κάποιες δεκάδες χιλιάδες δολάρια. Υπέγραφες ένα συμβόλαιο και αυτή η εβδομάδα στο συγκεκριμένο ξενοδοχείο άνοικε σε σένα για τα επόμενα 40 χρόνια. Αλλά για να μην πηγαίνεις επί 40 χρόνια στο ίδιο μέρος, και αυτό θα πει time sharing, χρονομερίδιο ότι μοιραζόμαστε το χρόνο μεταξύ μας, όλα τα μέλη της εταιρείας αυτής ή των διάφορων τέτοιων εταιρείων, γιατί υπάρχουν πολλές τέτοιες εταιρείες, βάζαν τις εβδομάδες τους σε ένα κοινό κατάλογο. Και κάθε χρόνο μπορούσε κάποιος να πάει και να εκμεταλλευτεί τη βδομάδα του αλουνού και του αλουνού και του αλουπού, εξού βγαίνει και το όνομα, όπως είπαμε, time sharing. Μπορούσε κάποιος να μοιράζεται αυτές τις εβδομάδες. Το θέμα ποιο είναι? Ότι σίγουρα, αν ρωτήσει το περιβάλλον, σίγουρα θα έχετε ανθρώπους που κάποια χρόνια πριν το έχουν κάνει αυτό. Το πρόβλημα, αν υπάρχει πρόβλημα, για μας δεν είναι πρόβλημα, για μας είναι ευκαιρία, είναι το εξής. Ότι επειδή αυτά τα συμβόλαια ήταν δεκαετίες μπροστά και επειδή δεν μπορείς να προγραμματίσεις τη ζωή σου δεκαετίες μπροστά και επειδή οι συνθήκες αλλάζουν, οι επιθυμίες αλλάζουν και το καθεξής, οι δυνατότητες που έχει κάποιος αλλάζουν, το 40% αυτών των πληρωμένων εβδομάδων μένει άδειο. Δηλαδή το 40% των ανθρώπων που έχουν αγοράσει time sharing δεν πάνε διακοπές για τη χρονιά που εξετάζουμε. Κάποιος μπορεί να πηγαίνει διακοπές κάθε 2 χρόνια, κάποιος μπορεί να έχει σταματήσει γενικώς να πηγαίνει διακοπές. Συνήθως είναι αυτοί οι άνθρωποι που συχτηρίζουν την ώρα και τη στιγμή που αγοράσαν κάποτε ένα time sharing. Το θέμα είναι ότι οι εταιρείες που πουλάνε αυτά τα χρονομερίδια έχουν χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες άδεια δωμάτια σε όλο τον κόσμο, στα οποία δεν μπορούν να τα διαθέσουν στο εμπόριο βάσει συμβολέου. Αυτό που μπορούν να κάνουν είναι να τα διαθέσουν σε club, σε ταξιδιωτικά club, ας πούμε, σε membership clubs. Η εφαρμογή αυτή λοιπόν τι κάνει? Αποκτάει πρόσβαση σε αυτές τις ήδη πληρωμένες εβδομάδες διακοπών και μας δίνει τη δυνατότητα να τις νοικιάσουμε εμείς σε ένα πολύ μικρό κόστος της τιμής, ας πούμε στο 25% της εμπορικής τους αξίας ή κάτι τέτοιο. Έτσι, οπότε το Fan Condos είναι πρόσβαση σε χιλιάδες διαφορετικές εβδομάδες διακοπών σε τετράστερα και πεντάστερα πολυτελή ξενοδοχεία σε όλο τον κόσμο, τα οποία είναι ήδη πληρωμένα από άλλους, γι' αυτό και μπορούμε εμείς να τα παίρνουμε σε εξαιρετικά χαμηλές τιμές. Το τρίτο προϊόν, η τρίτη δυνατότητα αυτής της εφαρμογής, είναι τα λεγόμενα Fan Trips. Το Fan Trip τι είναι? Είναι πάλι αυτό που γίνεται από το παραδοσιακό δικτυακό marketing. Είναι η ενωμένη δύναμη των καταναλωτών. Δηλαδή, είμαστε ένα κλαμπ με 10, 15, 20, 30.000 μέλη. Είμαστε χρήστες, τόσοι πολλοί χρήστες της εφαρμογής, ας πούμε. Εμείς λοιπόν έχουμε μια αγοραστική δύναμη, που σημαίνει ότι αν έχουμε 30.000 μέλη, μπορεί οι 1.000 από εμάς να θέλουμε να συμφωνήσουμε να πάμε στη συγκεκριμένη κρουαζιέρα. Οπότε μπορούμε να πάμε και να νοικιάσουμε ένα κρουαζιερόπλοιο για μια εβδομάδα και αντί να πληρώναμε πάλι
$1.000 ας πούμε ή ένα χ ποσό, να πληρώσουμε πάλι το 20% της πραγματικής αξίας. Γιατί δεν θα πάμε μόνοι μας να αγοράσουμε μια καμπίνα, θα πάμε όλοι μαζί, θα νοικιάσουμε ολόκληρο το κρουαζιερόπλοιο ή κατά αναλογία, αν δεν μιλάμε για κρουαζιερόπλοιο, ολόκληρο το ξενοδοχείο, ολόκληρο το θέρετρο κ.ο.κ. Αυτά είναι τα τρία πράγματα που κάνουμε. Το cha-ching booking, τα fan condos και τα fan trips. Αυτά τα πράγματα, αυτά μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε η εφαρμογή ή το back office μας, για παράδειγμα. Πώς κερδίζουμε χρήματα? Το οικονομικό πλάνο για το οποίο συζητάμε είναι ένα 3x10 forced matrix. Τι σημαίνει αυτό? Σε αντίθεση με το κλασικό δικτυακό marketing, με το δικτυακό marketing που γνωρίζουμε, σε αυτό το δίκτυο δεν μπορούν να εισαχθούν στην μπροστινή μας γραμμή απεριόριστα άτομα. Δεν μπορεί να συνδεθούν με εμάς δεκάδες ή περισσότερα άτομα. Μπορούμε να συστήσουμε όποιους θέλουμε, αλλά στην μπροστινή μας γραμμή μπορούν να συνδεθούν μέχρι 3 άτομα. Οι υπόλοιποι που θα συστήσουμε υποχρεωτικά συνδέονται με αυτούς που προϋπάρχουν. Οπότε, αν εμείς εισάγουμε 3 άτομα, οι πρώτοι 3 συνδέονται κατευθείαν με εμάς, οι επόμενοι όμως που θα εισάγουμε τοποθετούνται κάτω από τους ανθρώπους που προϋπάρχουν. Αυτός ο τρόπος ανάπτυξης δημιουργεί μια τεράστια δυναμική. Ακόμα και κάποιος που δεν εισάγει ποτέ ούτε ένα άτομο, ακόμα και κάποιος που συμμετέχει σαν καταναλωτής, δηλαδή για να έχει πρόσβαση στις οικονομικές διακοπές ή στα ταξίδια κλπ., αν ο upline του είναι δραστήριος, καταλήγει με ομάδα. Και τι θα πει καταλήγει με ομάδα? Καταλήγει με ομάδα σημαίνει καταλήγει ακόμα και με ένα μικρό εισόδημα. Επίσης, να διευκρινίσουμε κάτι που είπαμε και πριν, αυτό το σύστημα δεν είναι γεωγραφικά περιορισμένο και όταν λέμε συστάσεις, όταν λέμε συστήνουμε άτομα, δεν μιλάμε για το γείτονά μας μόνο ή τους φίλους μας, τους γνωστούς, μιλάμε για οποιονδήποτε στον κόσμο. Οποιοδήποτε στον κόσμο, αν του στείλουμε μια σελίδα και συμπληρώσει στο PC του ή στο κινητό του και τη συμπληρώσει, είναι σύστασή μας. Αν αναβαθμίσει να γίνει χρήση της εφαρμογής, ως paid member, γίνεται δικιά μας σύσταση στο δίκτυο. Υπάρχουν 3 είδη bonus. Το coding bonus, το matrix bonus και το matching bonus. Το coding bonus και το matching bonus το κερδίζουν, το εισπράττουν μόνο τα άτομα που κάνουν συστάσεις. Το matrix bonus το κερδίζει ακόμα και κάποιος που απλά συμμετέχει. Αρκεί να έχει άτομα από κάτω του στο matrix. Οπότε, όταν εμείς εισάγουμε τα πρώτα 3 άτομα στα πρώτα 3 επίπεδα του matrix μας, ανεξάρτητα από το αν αυτά τα άτομα τα εισάγαμε εμείς ή ο upline μας, δηλαδή από τη στιγμή που θα έχουμε 3 άτομα από κάτω μας, είτε τα έβαλε ο upline μας, είτε τα εισάγαμε εμείς, θα κερδίζουμε $1 για το κάθε άτομο, δηλαδή $3 το μήνα. Αν γεμίσει και το από κάτω επίπεδό μας, είτε επειδή βάλαμε εμείς 12 άτομα, 3 και 9, είτε επειδή βάλαμε 3 που φέραν 3, είτε επειδή βοήθησε και ο upline μας αυτή τη διαδικασία, στο δεύτερο επίπεδο θα κερδίζουμε $2 το κάθε άτομο, που σημαίνει ότι γεμίζοντας τα πρώτα 2 επίπεδα κερδίζουμε $21 το μήνα, που είναι η μηνιαία συνδρομή, που σημαίνει ότι από εκεί και πέρα συμμετέχουμε δωρεάν. Αυτό το πρόγραμμα το χτίζουμε περίπου ούτε 3 μέρες δεν πρέπει να το χτίσουμε κανονικά. Συνολικά να είναι 5 μέρες που ξεκίνησαν τα πρώτα άτομα. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι αυτή τη στιγμή μέσα σε αυτό το webinar που δεν θα πληρώσουν ποτέ συνδρομή. Εκτός από το κόστος εγγραφής, που θα πούμε στη συνέχεια πόσο κοστίζει, εκτός από το κόστος εγγραφής που θα πληρώσουν, τη μηνιαία συνδρομή, αυτά τα $21 το μήνα, ουσιαστικά δεν θα τα πληρώσουν ποτέ γιατί γεμίσαν πάρα πολύ γρήγορα αυτά τα πρώτα 12 άτομά τους. Από το τρίτο, καθώς συνεχίζει να γεμίζει αυτό το matrix, το οποίο είναι 3, 9, 27, 81 και ούτω καθεξής, από το τρίτο μέχρι το έκτο επίπεδο κερδίζουμε 0,25 λεπτά του δολαρίου για το κάθε άτομο. Στο 7ο επίπεδο κερδίζουμε $2 για το κάθε άτομο. Αν ένα matrix γεμίσει πλήρως, που προφανώς ένα matrix στατιστικά ποτέ δεν γεμίζει πλήρως, κάποια παρακλάδια φεύγουν πιο κάτω, κάποια πηγαίνουν πιο αργά και ούτω καθεξής, αλλά αν ένα matrix γεμίσει πλήρως, το μηνιαίο μας εισόδημα πλησιάζει τις $5.000. Αυτά τα $5.000, αυτά τα χρήματα που πηγάζουν μέχρι το 7ο επίπεδο του matrix μας, είναι χρήματα τα οποία δικαιούται και μπορεί να εισπράξει κάποιος, ακόμα και αν δεν έχει εισάγει ποτέ ούτε ένα άτομο. Ακόμα και αν δεν έχει κάνει καμιά σύσταση. Να ξεκαθαρίσω ότι η πιθανότητα του κάποιος να κερδίσει τόσα πολλά χρήματα είναι μηδαμινή, δεν έχει κανένα νόημα να το συζητάει κάποιος. Επίσης, δεν ψάχνουμε για ανθρώπους οι οποίοι θα εισαχθούν στο σύστημα και απλά θα περιμένουν spillover. Ψάχνουμε για ανθρώπους που θα το συστήσουν. Παρ' όλα αυτά, σας εξηγώ ακριβώς πώς λειτουργεί το οικονομικό πλάνο. Από το 8ο μέχρι το 10ο επίπεδο δίνεται $1 για κάθε άτομο. Τα χρήματα που είναι διαθέσιμα σε αντίθεση με τα πρώτα 7 επίπεδα, που είναι $5.000, ξεπερνάνε τις $80.000
για να καταλάβουμε τάξη μεγέθους, είναι πάνω από 10 φορές περισσότερα, αλλά σε αυτά τα επίπεδα έχουν πρόσβαση οι άνθρωποι που κάνουν δουλειά, έχουν πρόσβαση οι άνθρωποι που κάνουν προσωπικές εγγραφές. Δεν έχει σημασία να πούμε τις λεπτομέρειες τώρα, αλλά κάποιος που δεν κάνει καμιά εγγραφή έχει πρόσβαση μέχρι το 7ο επίπεδο. Οι άνθρωποι που κάνουν εγγραφές έχουν πρόσβαση και μέχρι το 10ο επίπεδο. Ουσιαστικά λοιπόν, ακόμα και από το Matrix Bonus, οι άνθρωποι που κάνουν εγγραφές έχουν δεκαπλάσιες, υπερδεκαπλάσιο μερίδιο από τα κέρδη που δημιουργούνται. Αυτό είναι το Matrix Bonus. Το Matching Bonus τώρα. Ανάλογα με το βαθμό που έχουμε, πάλι δεν θα μπούμε σε λεπτομέρειες, δικαιούμαστε από 10 μέχρι 50% των χρημάτων που κερδίζουν οι άνθρωποι που προσωπικά συστήσαμε στην εταιρεία. Οι χρήστες της εφαρμογής που εμείς προσωπικά συστήσαμε. Οπότε, καθώς αναπτύσσεται αυτό το Matrix, αν εμείς για παράδειγμα έχουμε εισάγει 20 άτομα, ανεξάρτητα από το αν αυτά θα μπουν στο πρώτο μας επίπεδο, στο δεύτερο επίπεδο, στο τρίτο, ανεξάρτητα με το που θα μπουν στο Matrix, κάποια στιγμή, αν εμείς είμαστε ενεργοί, θα κερδίζουν κάποια χρήματα. Από το πρώτο άτομο που θα αποκτήσουν από κάτω θα κερδίζουν $1. Αν γεμίσουν τα πρώτα δύο επίπεδα, θα κερδίζουν $21 και ούτω καθεξής. Οπότε, αν υποθέσουμε ότι έχουμε 20 άτομα, τα οποία κερδίζουν σε κάποιο βάθος χρόνου από το Matrix 200 ευρώ το μήνα για παράδειγμα, εμείς θα κερδίζουμε τα μισά χρήματά τους, δηλαδή 100 ευρώ το μήνα από αυτά τα 20 άτομα, δηλαδή στο συγκεκριμένο παράδειγμα, έξτρα από όλα τα άλλα χρήματα που παίρνουμε, $2.000, ακόμα κι αν εκείνοι δεν έχουν εισάγει ούτε ένα άτομο. Εμείς αποκτάμε το δικαίωμα και πάμε και ματσάρουμε το 50% των χρημάτων που κερδίζει κάποιος, ανεξάρτητα από το αν έκανε δουλειά ή αν βγάζει χρήματα επειδή εμείς βάλαμε άτομα από κάτω του. Έτσι, αυτό είναι το Matching Bonus. Το Matching Bonus, αν το υπολογίσετε, σχεδόν σε όλα τα Matrix συμβαίνει αυτό, είναι το πιο κερδοφόρο bonus. Δηλαδή το Matrix Bonus, ειδικά μέχρι το 7ο επίπεδο, θα δώσει λίγα χρήματα σε κάποιους τυχερούς ανθρώπους. Τα πραγματικά χρήματα τα βγάζουν οι άνθρωποι που κάνουν τις πολλές συστάσεις, γιατί όσο περισσότερες συστάσεις κάνουμε, πρώτον, τόσο περισσότερα 50% κερδίζουμε. Δεύτερον, τόσο περισσότερο Matrix Bonus δημιουργούμε για τους δικούς μας ανθρώπους. Έτσι, τα χρήματα είναι στο Matching Bonus, λοιπόν. Τα συνεχόμενα, το εντός εισαγωγικών παθητικό εισόδημα. Ναι, okay. Και υπάρχει άλλο ένα bonus, το Coding Bonus. Το Coding Bonus αφορά τα χρήματα των εγγραφών. Αφορά τα χρήματα που δίνει κάποιος για να ξεκινήσει. Είναι το άμεσο εισόδημα. Το Matrix Bonus και το Matching Bonus πληρώνεται κάθε μήνα. Το Coding Bonus πληρώνεται κάθε εβδομάδα. Οπότε, ισχύει για όλα τα άτομα που θα εισάγουμε, εκτός από τα πρώτα τρία. Στα πρώτα τρία άτομα που εισάγουμε δεν κερδίζουμε κάτι. Στο τέταρτο, πέμπτο και έκτο άτομο που θα εισάγουμε, κερδίζουμε από $5. $5 για τον καθένα. Στο 7ο, 8ο, 9ο, 10ο άτομο που θα εισάγουμε, κερδίζουμε $8. Εφάπαξ αμοιβές είναι αυτές. Από το 11ο άτομο μέχρι το άπειρο, όσο θέλουμε, δεν υπάρχει κανένας περιορισμός στο πόσα άτομα μπορούμε να εισάγουμε, κερδίζουμε $10 για το κάθε άτομο. Αλλά αυτό τώρα είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Αν βοηθήσουμε τους δικούς μας ανθρώπους να κάνουν από τρεις εγγραφές, να κάνουν τις τρεις πρώτες τους εγγραφές, στις τρεις πρώτες τους εγγραφές, το Coding Bonus, γι' αυτό λέγεται Coding Bonus και όχι Fast Start Bonus, είναι γρήγορο bonus, γρήγορης εκκίνησης, αλλά ουσιαστικά κωδικοποιείται σε άπειρο βάθος. Οπότε, αν πάρουμε για παράδειγμα το νούμερο 11, για τις πρώτες τρεις συστάσεις που θα κάνει ο 11, πιθανότατα με τη δικιά μας βοήθεια, τα χρήματα αυτά τα παίρνουμε εμείς. Οπότε έχουμε προοπτική εκεί πέρα $30. Αν βοηθήσουμε αυτούς τους τρεις ανθρώπους να κάνουν και εκείνοι τις τρεις πρώτες εγγραφές τους, δηλαδή για τα 3 άτομα καθένα σε 9 άτομα, τα χρήματα που θα κερδίσουμε είναι $90. Πάλι κωδικοποιημένα σε εμάς. Τα πρώτα 3 πόδια των συστάσεών μας λέμε τώρα, έτσι. Στο επόμενο επίπεδο $270, στο επόμενο επίπεδο $810, στο επόμενο επίπεδο $2.430 και ούτω καθεξής. Αυτό θα είναι ένα εξαιρετικά κερδοφόρο bonus, ειδικά για τους ανθρώπους που πρώτον θα κάνουν μεγάλη μπροστινή γραμμή πολλές συστάσεις και δεύτερο και εξίσου σημαντικό για τους ανθρώπους που θα βοηθάν τα άτομά τους και τα δικά τους άτομα και τα δικά τους άτομα στο δύσκολο ξεκίνημα, που το δύσκολο ξεκίνημα στο MLM ποιο είναι ουσιαστικά οι τρεις πρώτες εγγραφές. Έτσι. Δηλαδή, πολύ δύσκολο κάποιος να κολλήσει στη 18η εγγραφή. Έτσι. Γιατί άμα κάτι το έχει κάνει 18 φορές, έτσι, άμα κάτι δεν το έχει κάνει ποτέ, εκεί είναι το δύσκολο και εκεί πέρα δίνεται πολύ μεγάλο οικονομικό κίνητρο να πάμε και να δουλεύουμε την ομάδα στο βάθος. Επίσης, αν σκεφτείτε και ότι στο Matrix Bonus τα πολλά χρήματα είναι στο 7ο επίπεδο, αυτά τα $2 το άτομο, σε αντίθεση με τα 25 λεπτά που δίνονται πιο πάνω, πάλι για ποιο λόγο είναι, γιατί δεν θέλουμε να γίνει αυτό, γιατί αυτοί που φτιάξαν το οικονομικό πλάνο προφανώς, δεν θέλουν να γίνει αυτό που γίνει στο affiliate marketing, ότι μπαίνει κάποιος μέσα,
στέλνει email, γράφει 200 άτομα και μετά και δεν μιλάει ποτέ μαζί τους. Θέλουν εδώ πέρα να δημιουργηθεί αυτή η αίσθηση ομαδικότητας. Επίσης, τα fan trips που θα γίνονται, στα οποία θα μπορεί όλα τα μέλη, όλοι οι χρήστες της εφαρμογής να πηγαίνουν διακοπές μαζί, έχει πάλι και αυτό το στόχο, ας πούμε, του δεσίματος της ομάδας. Οπότε αυτό το bonus ουσιαστικά τι γίνεται? Μας πληρώνει να χτίσουμε βάθος, μας πληρώνει να βοηθήσουμε τους ανθρώπους στο δύσκολο, ας πούμε, εντός αγωγικών, όσο δύσκολο μπορεί να είναι ένα τέτοιο ξεκίνημα, στο ξεκίνημά τους, και μας πληρώνει να δένουμε την ομάδα και να βοηθάμε όλη την ομάδα να προχωράει. Η εγγραφή, όσο απίστευτο και φαίνεται, κοστίζει και εκείνη 16 ευρώ, 21 δολάρια. Δηλαδή, κάποιος ξεκινάει με 21 δολάρια, πληρώνει 21 δολάρια το μήνα. Για να ξεκινήσει, δεν πληρώνει καν εγγραφή και συνδρομή μαζί. Πληρώνει μόνο αρχικά 21 δολάρια. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε ξεκινήσει. Δεν είμαστε καν στο κανονικό pre-launch. Είμαστε στη φάση που πρωτοποθετούμε άτομα. Τοποθετούμε στα πάνω επίπεδα του Matrix μας τα καλύτερα άτομά μας, ούτως ώστε να ανοίξει η εταιρεία και όταν αρχίσουν να λειτουργούν οι σελίδες, οι capture pages, να είμαστε πολύ, ας πούμε, αποφασισμένοι άνθρωποι, εστιασμένοι άνθρωποι, να μπορούμε να εισάγουμε άτομα όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά σε όλο τον κόσμο. Για να ξεκινήσει κάποιος, ζητάει το link της προεγγραφής από τον άνθρωπο που τον έχει καλέσει εδώ πέρα, ή στέλνει το link της προεγγραφής στον υποψήφιό του, το συμπληρώνει εκείνος. Όταν συμπληρώσει τα στοιχεία του, του ζητάει να συμπληρώσει και τον αριθμό της κάρτας του. Η κάρτα που δηλώνουμε δεν χρεώνεται, αλλά στο τέλος, όταν κάνουμε αυτή τη διαδικασία, είμαστε υποχρεωμένοι να πληρώσουμε. Δηλαδή, ο άνθρωπος που δίνει το link του ουσιαστικά δεσμεύεται ότι όταν ξεκινήσουμε, αυτό θα γίνει σε περίπου μια εβδομάδα, αυτός ο κωδικός θα πληρωθεί. Γιατί δεν κάνουμε προεγγραφές όπως είπαμε. Τοποθετούμε άτομα στο Matrix. Οι προμήθειες που θα βγουν να πληρωθούν την πρώτη εβδομάδα θα είναι στα άτομα που έχουμε στο Matrix μας. Οπότε θέλει λίγο προσοχή αυτή τη στιγμή να στέλνετε αυτό το link σε ανθρώπους που, αν μη τι άλλο, εμπιστεύεστε και σε ανθρώπους που θα θέλετε να συνεργαστείτε. Να κάνουμε τώρα μια διευκρίνηση για το coding bonus. Επειδή μιλάμε για αυτά τα χρήματα που βγαίνουν από τις εγγραφές ουσιαστικά, και επειδή στα πρώτα 3 άτομα είπαμε δεν πληρώνονται αυτές οι εγγραφές, να κάνουμε λίγο μια διευκρίνηση εδώ πέρα. Κάποιος μπορεί να πει ότι όταν θα ξεκινήσει, οι πρώτοι 3 άνθρωποι, μια που δεν θα του δίνουν coding bonus, δεν θα είναι καλοί. Αλλά πιθανότατα οι πρώτοι 3 άνθρωποι που θα εισάγετε θα εισαχθούν στα πρώτα 3 επίπεδα του Matrix σας. Αυτοί οι άνθρωποι, παρόλο που δεν θα παίρνετε coding bonus, θέλετε να είναι οι καλύτεροι άνθρωποι σας. Εξ αρχής απολογούμε για την κακή ζωγραφική μου. Αλλά γιατί θέλετε αυτοί οι 3 άνθρωποι να είναι οι καλύτεροι άνθρωποι σας? Αυτοί οι άνθρωποι δεν θα σας δίνουν coding bonus, αλλά θα σας δίνουν matching bonus. Το matching bonus που θα σας δίνουν αυτοί πιθανότατα θα είναι τριπλάσιο από το μεγαλύτερο matching bonus που θα παίρνετε από όλη την ομάδα σας, ακριβώς επειδή αυτοί οι άνθρωποι θα έχουν το 1/3 του δικτύου σας. Αν αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι ιδιαίτερα ενεργοί, θα πληρώνονται μόνο μέχρι το 7ο επίπεδο. Δηλαδή θα έχουν, ας πούμε, ταβάνι τα 5.000 δολάρια. Αν αυτοί οι άνθρωποι είναι ενεργοί, θα πληρώνονται μέχρι το 10ο επίπεδο. Είπαμε ότι η προοπτική μέχρι το 7ο επίπεδο είναι κάτω από το 1/10 της προοπτικής μέχρι το 10ο επίπεδο, που σημαίνει ότι αν σκεφτείτε, ας πούμε, βραχυπρόθεσμα με βάση το coding bonus, αυτοί οι άνθρωποι, ναι, δεν θα χάσετε από αυτούς τους coding bonus, αλλά τελικά θα κερδίζετε το 1/10 του matching bonus που θα μπορούσατε να κερδίζετε αν κάνετε τα μαθηματικά μακροπρόθεσμα. Δεν έχει σημασία τώρα. Αν θέλετε, κάντε το. Αν θέλετε, μην το κάνετε. Αν θέλετε, εμπιστευτείτε με. Σίγουρα σας συμφέρει τα πρώτα 3 άτομα που θα βάλετε να είναι με διαφορά τα καλύτερα άτομά σας, για να παίρνετε από αυτούς το μεγαλύτερο δυνατό matching bonus. Τα χρήματα είναι στο matching bonus. Όσον αφορά τώρα το μέλλον και τα σχέδια αυτής της εταιρείας, ξεκινάει τώρα με αυτή την εφαρμογή, με την εφαρμογή των ταξιδιών. Οι ιδιοκτήτες της και η εταιρεία αυτή δεν έχει προσανατολισμό τα ταξίδια. Δεν είναι μια εταιρεία που ξεκίνησε να ασχοληθεί με ταξίδια. Είναι μια εταιρεία που ξεκίνησε να ασχολείται με εφαρμογές στα κινητά. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι μετά από 6 με 9 μήνες, ίσως και 1 χρόνο μετά, θα βγάλει τη δεύτερη εφαρμογή της. Η δεύτερη εφαρμογή της ήδη έχει σχεδιαστεί ποια θα είναι. Θα είναι μια εφαρμογή που έχει σχέση με το health and fitness. Οπότε θα έχουμε την Travel App, την ταξιδιωτική εφαρμογή για το κινητό. Μετά θα έχουμε την Health and Fitness App, την εφαρμογή που έχει να κάνει με την υγεία και την, ας πούμε, καλή σωματική κατάσταση. Όταν δημιουργηθεί αυτή η δεύτερη εφαρμογή, θα κοστολογηθεί και αυτή 21 δολάρια το μήνα. Αυτή τη φτιάχνουν τώρα. Σε όλους τους χρήστες της εφαρμογής, αν έχουμε τότε μια ομάδα 100, 200, 500 χιλιάδες άτομα, θα δοθεί δυνατότητα
να τη δοκιμάσουν δωρεάν για 30 μέρες. Οι άνθρωποι που θα τη δοκιμάσουν και θα επιλέξουν να παραμείνουν, θα κρατήσουν τη θέση τους στο Matrix. Ουσιαστικά, αν έχουμε ένα Matrix με 1000 άτομα, αυτό το Matrix θα μεταφερθεί και αν αυτά τα 1000 άτομα αποφασίσουν να χρησιμοποιήσουν αυτή την εφαρμογή, θα κρατήσουν τη θέση τους στο Matrix. Που σημαίνει ότι όσοι άνθρωποι από τώρα μέχρι τότε πραγματικά το τρέξουμε αυτό το πρόγραμμα και φτιάξουμε ένα μεγάλο Matrix, αν έχουμε πολλούς downline, ουσιαστικά όταν ξεκινήσει η δεύτερη εφαρμογή θα έχουμε τη δυνατότητα αυτό το μικρό ή μεγάλο εισόδημα που θα έχουμε κυριολεκτικά να το διπλασιάσουμε μέσα σε μία μέρα. Επίσης, με την καινούργια εφαρμογή θα μπορέσουμε να προσεγγίσουμε ανθρώπους που δεν τους αρέσουν τα ταξίδια, για παράδειγμα, όσο λίγοι και αν είναι αυτοί. Ουσιαστικά θα είναι σαν να ξεκινάει κάποιος μια καινούργια εταιρεία. Και μετά από 6 με 9 μήνες θα δημιουργηθεί και μια τρίτη εφαρμογή και μια τέταρτη εφαρμογή. Έχουν στα σκαριά 10 διαφορετικές εφαρμογές, τις οποίες όμως θα τις βγάζουν τακτά χρονικά διαστήματα για να μπορεί πρώτα να μεγαλώνει το Matrix και να δένει το Matrix. Κλείνοντας, ένα τελευταίο σχόλιο, που προφανώς ελπίζω ότι οι περισσότεροι θα έχετε καταλήξει στο ίδιο συμπέρασμα. Αρκετοί από εμάς, να μην πω όλοι, αρκετοί από εμάς ασχολούμαστε με το δικτυακό marketing για λίγο ή περισσότερο καιρό. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια εταιρεία που έχει τα εξής χαρακτηριστικά. Πρώτον, έχει μια εξαιρετικά χαμηλή εγγραφή, ίσως τη χαμηλότερη που υπάρχει. Είναι στα 16 ευρώ. Το κόστος συμμετοχής είναι επίσης εξαιρετικά χαμηλό. Τα χρήματα που δίνονται είναι πάρα πολλά γιατί η εταιρεία έχει 65% payout. Από τα χρήματα που εισπράττει, επιστρέφει, μοιράζει στο δίκτυο σαν αμοιβές το 65%. Ουσιαστικά, άνθρωποι που δυσκολευόντουσαν με τα 16 ευρώ σίγουρα θα έχουν εξαιρετικά ευκολότερη δουλειά από ό,τι είχαν με άλλα προγράμματα που δουλεύανε. Επίσης, τα ταξίδια, και αυτή η εφαρμογή έχει ένα γιγάντιο πλεονέκτημα. Ότι δεν ανταγωνίζεται σχεδόν καμιά από τις εταιρείες που υπάρχουν. Οποιοςδήποτε ασχολείται με το δικτυακό marketing, σίγουρα θέλει να ταξιδεύει οικονομικότερα, σίγουρα το συμφέρει να ταξιδεύει οικονομικότερα. Το δικτυακό marketing, αυτό το πράγμα λέμε είναι ενωνόμαστε, πετυχαίνουμε καλύτερες τιμές και μετά το λέμε και σε άλλους. Οπότε κάποιος μπορεί να αποκτήσει αυτή την εφαρμογή χωρίς να κοντραριστεί με τίποτα από ό,τι άλλο κάνει. Όλοι ταξιδεύουμε, έτσι κι αλλιώς όλοι ταξιδεύουμε και έχουμε αυτό το μεγάλο πλεονέκτημα ότι ουσιαστικά μπορούμε να απευθυνθούμε σε όλους είτε ασχολούνται με το δικτυακό marketing είτε δεν ασχολούνται με το δικτυακό marketing και ούτω καθεξής. Αυτά σε γενικές γραμμές. Αν βλέπετε αυτό το βίντεο μαγνητοσκοπημένο, ο άνθρωπος που σας το έστειλε λογικά έχει ένα link από κάτω. Επικοινωνήστε μαζί του, συμπληρώστε τα στοιχεία. Σίγουρα όμως επικοινωνήστε μαζί του και θα σας καθοδηγήσει για το επόμενο βήμα σας. Αν βλέπετε αυτό το βίντεο μαγνητοσκοπημένο ή live, δεν έχει σημασία. Σίγουρα σας συμφέρει να βιαστείτε, γιατί είμαστε μια εξαιρετικά καινούργια ομάδα. Αυτό το πρόγραμμα ακόμα δεν έχει καν ξεκινήσει. Και αν έχετε καταλάβει πάνω κάτω το Matrix πώς λειτουργεί, όσο πιο γρήγορα ξεκινήσουμε, τόσο καλύτερη θέση έχουμε στο Matrix, τόσο περισσότερο ωφελημένοι είμαστε.